επεκτάσεις διαγράμματος οντοτήτων συσχετήσεων. Μια ειδική περίπτωση διαδικής συσχέτισης είναι η αναδρομική συσχέτιση, όπου μια οντότητα σχετίζεται με τον εαυτό της. Σε αυτή την περίπτωση απαραίτητη είναι η χρήση του ρόλου. Ας δούμε ένα παράδειγμα. Η οντότητα υπάλληλος συσχετίζεται με τον εαυτό της μέσω της συσχέτισης επιβλέπει. Εκατέρωθεν της συσχέτισης υπάρχουν οι ρόλοι υφιστάμενος και προϊστάμενος που καθορίζουν την αναδρομική συσχέτιση. Η σχέση είναι 1 προς πολλά και διαβάζεται ως εξής. Ένας υπάλληλος επιβλέπεται από έναν προϊστάμενο. Ένας υπάλληλος επιβλέπει ως προϊστάμενος πολλούς υφισταμένους. Η ρόλη είναι απαραίτητη έτσι ώστε να καθοριστεί η συσχέτιση. Ας δούμε ένα άλλο παράδειγμα. Στο συγκεκριμένο διάγραμμα οντοτήτων συσχετήσεων, η οντότητα ταινία σχετίζεται με τον εαυτό της μέσω της συσχέτισης sequel, δηλαδή συνέχεια. Μια ταινία λοιπόν μπορεί να έχει συνέχειες. Η σχέση είναι 1 προς 1 και η ρόλη είναι predecessor, η προηγούμενη ταινία δηλαδή, και successor, η επόμενη ταινία. Η σχέση είναι 1 προς 1 γιατί μία ταινία έχει μία προηγούμενη και μία ταινία έχει μία επόμενη ως συνέχεια. Ας δούμε το στιγμιότυπο και ας πάρουμε την ταινία Ocean's Eleven, που είναι ταινία του 2001. Αυτή είναι προηγούμενη ταινία της Ocean 12 που γυρίστηκε το 2004, η οποία είναι successor της συγκεκριμένης, η οποία με τη σειρά της είναι προηγούμενη ταινία της επόμενης συνέχειας του Ocean 13 που γυρίστηκε το 2007. Όπως βλέπουμε, η οντότητα συσχετίζεται με τον εαυτό της. Οι ρόλοι είναι απαραίτητο να υπάρχουν έτσι ώστε να καθορίζουν την πορεία της συσχέτισης. Ας δούμε τώρα τη συμμετοχή των συσχετήσεων, τη μερική και την ολική συμμετοχή. Μέχρι τώρα, στα διαγράμματα οντοτήτων συσχετήσεων, οι γραμμές οι οποίες συνδέουν μια οντότητα με μια συσχέτιση είναι απλές. Αυτό σημαίνει ότι η συμμετοχή είναι μερική. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα, ο καθηγητής συμμετέχει στην συγγραφή, στη συσχέτιση συγγραφή, με μερική συμμετοχή, γιατί η γραμμή είναι που το ενώνει είναι απλή. Αυτό σημαίνει ότι ένας καθηγητής μπορεί να συμμετέχει στη σχέση, μπορεί όμως και όχι. Ένας καθηγητής λοιπόν μπορεί να έχει συγγράψει τόμο σημειώσεων, αλλά ένας καθηγητής μπορεί και να μην έχει συγγράψει κανένα τόμο σημειώσεων. Δηλαδή εδώ αυτή η σχέση υπονοεί και το μηδενική συμμετοχή στην συσχέτιση. Όταν η γραμμή είναι διπλή, υπονοεί ολική συμμετοχή, δηλαδή υποχρεωτική συμμετοχή όλων των στιγμιοτύπων της οντότητας στην συσχέτιση. Ο τόμος σημειώσεων λοιπόν υποχρεωτικά συμμετέχει, κάθε στιγμιότυπο συμμετέχει στη συσχέτιση συγγραφή. Αυτό σημαίνει ότι ένας τόμος σημειώσεων υποχρεωτικά έχει συγγραφεί από καθηγητές ή από κάποιον καθηγητή. Για να δούμε πώς αφαίνονται τα στιγμιότυπα στην ολική συμμετοχή. Έχουμε δύο οντότητες, την ε1 και την ε2. Η ολική συμμετοχή λοιπόν της ε1 σημαίνει ότι κάθε στιγμιότυπο της ε1 συμμετέχει στη συσχέτιση. Ολική συμμετοχή του ε2 σημαίνει ότι κάθε στιγμιότυπο της ε2 συμμετέχει στη συσχέτιση. Αυτό όμως δεν σημαίνει και για το ε1. Υπάρχουν στιγμιότυπα τα οποία δεν συμμετέχουν. Όταν έχουμε ολική συμμετοχή και για τον ε1 και για την ε2, τότε κάθε στιγμιότυπο και των δύο συνόλων και των δύο οντοτήτων συμμετέχει υποχρεωτικά στη σχέτιση. Μέχρι τώρα είδαμε απλές συσχετίσεις, υπάρχουν και σύνθετες, όπου μία
δύο οντότητες μπορεί να σχετίζονται μεταξύ τους μέσω περισσότερων συσχετήσεων. Για παράδειγμα, ο συγγραφέας και το βιβλίο μπορεί να συσχετίζονται μέσω της συσχέτισης γράφει, μέσω της συσχέτισης προλογίζει και μέσω της συσχέτισης διαβάζει. Πότε γίνεται αυτό? Αυτό προκύπτει από τις απαιτήσεις της εφαρμογής. Αν οι απαιτήσεις δηλώνουν ρητά ότι κάποιες οντότητες συσχετίζονται με περισσότερο από μία σχέση, τότε αυτές οι συσχετήσεις θα πρέπει να απεικονίζονται στο διάγραμμα οντοτήτων συσχετήσεων. Οι συσχετήσεις βαθμού μεγαλύτερες στο 2, είναι συνήθως τριαδικές συσχετήσεις, είναι εξαιρετικά σπάνιες, και αυτό γιατί λίγη θεωρητική δουλειά έχει δημοσιευτεί πάνω στο συγκεκριμένο θέμα. Γενικά δεν θεωρείται και πάρα πολύ καλή σχεδιαστική πρακτική να σχεδιάζονται τριαδικές συσχετήσεις, και κανένα από τα αυτοματοποιημένα εργαλεία τα οποία χρησιμοποιούν τα σύγχρονα συστήματα βάσεων δεδομένων δεν υποστηρίζουν τις τριαδικές και γενικά τις νιαδικές συσχετήσεις. Μια επόμενη επέκταση του διαγράμματος οντοτήτων συσχετήσεων είναι οι ασθενείς και ισχυρές οντότητες. Μέχρι τώρα θεωρήσαμε ότι οι οντότητες είναι αντικείμενα τα οποία έχουν δεδομένη ταυτότητα και έχουν πάντα ένα κλειδί. Αυτές οι οντότητες ονομάζονται ισχυρές. Υπάρχουν όμως και οντότητες των οποίων η ταυτότητα εξαρτάται από μια άλλη οντότητα. Αυτές οι οντότητες ονομάζονται ασθενείς, συμβολίζονται με παραλληλόγραμμο με διπλή γραμμή και συμμετέχουν σε σχέσεις των οποίων ο ρόμβος έχει και αυτός διπλή γραμμή. Η ασθενής οντότητα εξαρτάται πλήρως από μια άλλη οντότητα, η οποία λέγεται κάτοχος. Η ασθενής οντότητα έχει κλειδιά, κατηγορήματα τα οποία είναι υπογραμμισμένα με διακεκομένες γραμμές, δεν είναι ακριβώς κλειδιά, αυτά λέγεται διακρίνουσα. Δεν μπορούν να καθορίσουν μονοσήμαντα την ασθενή οντότητα. Η σχέση η οποία συνδέει την ασθενή οντότητα με τον κάτοχο λέγεται προσδιορίζουσα. Το κλειδί της συσχέτισης είναι το κλειδί του κατόχου και η διακρίνουσα. Για να δούμε το συγκεκριμένο παράδειγμα. Ένα δάνειο έχει πληρωμές. Το δάνειο λοιπόν πληρώνεται κάποιες ημερομηνίες συγκεκριμένες με κάποιο συγκεκριμένο ποσό. Προφανώς μπορούν να γίνουν για ένα συγκεκριμένο δάνειο, μπορούν να γίνουν πολλές πληρωμές σε διαφορετικές ημερομηνίες. Μια πληρωμή από μόνη της όμως δεν μπορεί να σταθεί ως οντότητα, γιατί εξαρτάται από το δάνειο για το οποίο έγινε η πληρωμή. Άρα λοιπόν αυτή η οντότητα είναι ασθενής και αυτή η οντότητα είναι ο κάτοχος της ασθενούς οντότητας. Όπως βλέπουμε, η συμμετοχή της ασθενούς οντότητας στη συσχέτιση είναι πάντα ολική. Και αυτό γιατί οπωσδήποτε κάθε στιγμιότυπο της ασθενούς οντότητας θα πρέπει να συσχετίζεται, να έχει συσχέτιση με στιγμιότυπο του κατόχου. Αλλιώς δεν θα έχει και νόημα αυτή η οντότητα να είναι ασθενής. Μια άλλη κατηγορία σχέσεων είναι οι σχέσεις ίζα, όπου μια οντότητα μπορεί να έχει υποκλάσεις. Για παράδειγμα, στο συγκεκριμένο παράδειγμα, η οντότητα υπάλληλος μπορεί να είναι τεχνικός, γραμματέας ή μηχανικός. Έχουμε λοιπόν την υπερκλάση, η οποία έχει κάποια γνωρίσματα, και τις υποκλάσεις, οι οποίες έχουν δικά τους ιδιαίτερα γνωρίσματα. Οι υποκλάσεις κληρονομούν τα γνωρίσματα της υπερκλάσης. Η κληρονομικότητα λοιπόν έχει ροή από πάνω προς τα κάτω. Το σύμβολο της σχέσης ίζα είναι δηλαδή, συμβολίζεται με ένα τρίγωνο και μέσα βρίσκεται το ίζα. Μια εναλλακτική μοντελοποίηση για τις ιεραρχίες ίζα είναι μέσω της ειδίκευσης και της γενίκευσης. Εδώ βλέπουμε μια
ίδια προσέγγιση, όπου ένα όχημα το οποίο έχει αριθμό πλαισίου και τιμή, με τον αριθμό πλαισίου να είναι το κλειδί, μπορεί να είναι είτε φορτηγό, είτε είναι ιδιωτικής χρήσεως αυτοκίνητο. Η εναλλακτική μοντελοποίηση στηρίζεται στην χρήση ενός κύκλου με μέσα το disjoint δηλαδή, αναλύεται και υποκλάσεις μέσω απλών γραμμών και του συμβόλου του υποσυνόλου. Ένα όχημα λοιπόν μπορεί να είναι είτε φορτηγό, είτε είναι ιδιωτικής χρήσης, είτε το ένα είτε το άλλο. Το disjoint λοιπόν δίνει μία τιμή, είτε αυτή είτε αυτή. Δεν μπορεί λοιπόν το όχημα να είναι και φορτηγό και γεωταχή. Αυτό το νόημα έχει το disjoint. Η κληρονομικότητα ισχύει όπως και στη σχέση ΣΥΖΑ. Η διπλή γραμμή υπονοεί ότι ένα όχημα, το στιγμιότυπο όλα τα στιγμιότυπα της οντότητας όχημα θα πρέπει οπωσδήποτε να κατηγοριοποιηθούν είτε ως φορτηγά είτε ως ιδιωτικής χρήσης. Να δούμε άλλο ένα παράδειγμα, όπου η υπερκλάση είναι η οντότητα υπάλληλος, ο οποίος μπορεί να είναι είτε τεχνικός, είτε γραμματέας, είτε μηχανικός. Ένα από τα τρία. Όχι και τα τρία. Η σύνδεση του υπαλλήλου με το disjoint είναι απλή γραμμή, που σημαίνει ότι κάποιος υπάλληλος δεν παίρνει υποχρεωτικά κάποια από αυτές τις τρεις τιμές. Επίσης, κάποιος υπάλληλος μπορεί να είναι προϊστάμενος. Και αυτή η γενίκευση η ειδίκευση δεν είναι υποχρεωτική. Κάποιος υπάλληλος μπορεί να είναι είτε ορομίσθιος είτε μισθωτός. Βλέπουμε ότι η σύνδεση μεταξύ του υπαλλήλου και αυτού του disjoint είναι σχηματισμένη με διπλή γραμμή, που σημαίνει ότι οπωσδήποτε κάθε στιγμιότυπο του υπαλλήλου θα πρέπει να πάρει μια τιμή είτε ορομίσθιο είτε μισθωτό. Ενώ στις άλλες δύο ειδικεύσεις δεν υπάρχει υποχρέωση. Άρα εδώ μπορεί να έχουμε το εξής στιγμιότυπο: ένας υπάλληλος να είναι τεχνικός, να είναι προϊστάμενος και να είναι και μισθωτός. Ισχύουν οι εξής κανόνες όταν έχουμε ειδίκευση και γενίκευση. Όταν διαγράφουμε ένα στιγμιότυπο μιας υπερκλάσης, θα πρέπει να διαγράφουμε και τα στιγμιότυπα των σχετικών υποκλάσεων. Γιατί δεν έχει νόημα να υπάρχει στιγμιότυπο στην υποκλάση όταν έχει σβηστεί το ανάλογο στιγμιότυπο στην υπερκλάση. Και η εισαγωγή ενός στιγμιοτύπου σε μια υπερκλάση με πλήρη ειδίκευση, δηλαδή με τη διπλή γραμμή, συνεπάγεται αυτόματα ότι πρέπει να μπει και εδώ σε ένα από αυτά τα δύο πρέπει να μπει και το ανάλογο στιγμιότυπο, αν η ειδίκευση είναι disjoint. Συνοψίζουμε τους συμβολισμούς. Το παραλληλόγραμμο συμβολίζει την οντότητα, το διπλό παραλληλόγραμμο μια ασθενή οντότητα, ο απλός δρόμος μια σχέση και ο διπλός δρόμος μια προσδιορίζουσα σχέση. Η έλλειψη γνώρισμα, η έλλειψη με υπογραμμισμένο το κείμενο γνώρισμα κλειδί και η διπλή έλλειψη ένα πλειότυπο γνώρισμα. Ένα σύνθετο γνώρισμα συμβολίζεται με μια έλλειψη η οποία συνδέεται με άλλες ελλείψεις. Ένα παραγόμενο γνώρισμα με μια έλλειψη με διακεκομένες γραμμές. Η ολική συμμετοχή μιας οντότητας σε μια σχέση με μια διπλή γραμμή προς τη συσχέτιση. Ο λόγος πληθυκότητας μιας οντότητας προς μια συσχέτιση με ένα νούμερο. Και ο δομικός περιορισμός τιμές μέγιστο μήνυμο, ελάχιστο, με τιμές πάνω στη γραμμή που συνδέουν την οντότητα και τη συσχέτιση.